Υπάρχει και ένα κλιπάκι το μαγαζί. Λοιπόν, είμαι 1,90 είμαι. I'm 190, 6.2 feet. Yes, here's 190, 6.2. 90 ύψους. Πώς κάθεται, αυτός που είναι 1,90. Έχει με σκέτες Θα ανοίξω εγώ. Ναι. Δεν είμαστε και πέντε ψηλός και τα πόδια κάτω. Άμα κάθεται ο κρεματαλάς έτσι, κάθεται όλοι. Περίμενα. Λεφτά. Λοιπόν, κάτσε να δω λίγο αυτό πόσο έχει τώρα. Ναι, για δες το λίγο. Absolute μεταχειρισμένο δεν έχεις, έτσι. Ή έχεις down ή down, down. Down, down και το γιο θα μου πέσει ένα. Θα είναι χρονών περίπου. Πώς σου λένε?
KYMCO Scooters Μαργαρίτης. Αποκλειστικός αντιπρόσωπος στη Λάρισα. Εξουσιοδοτημένο Σέρβις. Στο κατάστημά μας θα βρείτε πολλά και διάφορα scooters που θα καλύψουν όλες τις ανάγκες σας.